Σε προηγούμενο βίντεο εξήγησα όσο πιο απλά μπορούσα τι είναι μύθοι και όσοι δεν το έχετε δει, καλό είναι να το δείτε πριν προχωρήσετε σε αυτό το βίντεο. Σε αυτό εδώ το βίντεο θα προσπαθήσω όσο πιο απλά μπορώ να σας δώσω να καταλάβετε ποια είναι τα είδη των μύθων, ώστε να μην τους παρεξηγούμε και παρεμηνεύουμε χωρίς όμως αυτή η εξήγηση να είναι και απόλυτη. Η μέγιστη λοιπόν της φιλοσοφίας, του πνεύματος και των μύθων, οι αρχαίοι προγονείς μας και λοιποί λαοί, το οποίο ισχύει και μέχρι τις ημέρες μας, είχαν ξεχωρίσει τους μύθους σε κάποιες κατηγορίες για να διευκολύνουν την κατανόησή τους, αλλά και να διευκολυνθούν στη διδασκαλία τους προς τους νεότερους και όχι μόνο. Οι μύθοι λοιπόν, σύμφωνα με αυτούς, είναι οι θεολογικοί μύθοι, οι οποίοι δεν χρησιμοποιούν σώματα, αλλά εξετάζουν και παρουσιάζουν τις ουσίες των θεών, όπως για παράδειγμα, ένας θεολογικός μύθος είναι το μέρος του μύθου που λέει πως ο Κρόνος καταβρόχθησε τα παιδιά του. Το κομμάτι αυτού του μύθου δηλαδή μιλάει ενεγματικά για την ουσία του Θεού αυτού, για το είναι του. Γι' αυτό και αυτοί οι θεολογικοί μύθοι χρησιμοποιούνταν και χρησιμοποιούνται κυρίως από τους φιλοσόφους. Οι φυσικοί μύθοι, απ' την άλλη, είναι αυτοί που αναφέρονται στις ενέργειες των θεών στον κόσμο αυτόν, όπως για παράδειγμα ότι η Δήμητρα, όταν έκλεψαν την κόρη της Περσεφόνης, σταμάτησε την καρποφορία της γης μέχρι να επιστραφεί η κόρη, όπου και ξανά άφησε τη γη να ανθοφορήσει. Το μέρος του μύθου αυτό, για να το καταλάβουμε καλύτερα, αφορά την ενέργεια του Θεού στον κόσμο αυτό. Γι' αυτό και οι μύθοι αυτοί χρησιμοποιούνται κυρίως από ποιητές αλλά και καλλιτέχνες γενικότερα. Οι ψυχικοί μύθοι, και αυτοί χρησιμοποιούνται και χρησιμοποιούνται κατά κύριο λόγο από τους ποιητές και τους καλλιτέχνες, και είναι αυτοί που εξετάζουν και παρατηρούν τις ενέργειες της ψυχής στο μύθο. Όπως για παράδειγμα, και εμείς οι ίδιοι όταν μεταφέρουμε τις σκέψεις μας σε άλλους, αυτές όμως θα παραμένουν και στο δικό μας μυαλό στο οποίο γεννήθηκαν. Αυτή την ενέργεια της ψυχής είναι αυτό που εξετάζουν οι ψυχικοί μύθοι. Οι υλικοί μύθοι, που είναι και οι τελευταίοι, είναι αυτοί που παρατηρούν και εξετάζουν την υλική πλευρά των μύθων, όπως μας αναφέρει ο Σαλούστης με το παράδειγμα των Αιγυπτίων, οι οποίοι λόγω έλλειψης παιδείας τη γη την αποκαλούσαν Ίσιδα, το υγρό το έλεγαν Όσιρη, τη θερμότητα Τυφώνα, τον Ίνο Διόνυσο, τους καρπούς Άδων κτλ. Το οποίο φυσικά και είναι λάθος, γιατί οι θεοί είναι άειλοι, δεν υπάρχουν μέσα στα σώματα. Αυτά λοιπόν τα υλικά όμως, αυτά τα σώματα, έτσι όπως υπάρχουν μέσα στους μύθους, αν πούμε ότι είναι αφιερωμένα σαν προσφορές στους θεούς, όπως ακριβώς είναι και τα βότανα, οι λύθοι και τα ζώα, είναι λογικών ανθρώπων. Παράφρονων όμως και τρελών, αν τα αποκαλούμε θεούς. Εκτός και αν το εκλάβουμε έτσι ακριβώς όπως τη σφαίρα του ήλιου αλλά και την ακτίνα του ήλιου, από συνήθεια και τα δύο τα αποκαλούμε ήλιο. Οι υλικοί μύθοι χρησιμοποιούνται κυρίως για τα ιερά μυστήρια, τις τελετές και τις γιορτές στην αρχαιότητα. Από όλους αυτούς τους μύθους λοιπόν, κάποιοι θεωρούνται και μεικτοί μύθοι, όπως η αρπαγή της Περσεφόνης, η οποία ανήκει σε πολλές κατηγορίες μύθων, αλλά και στους συγκεκριμένους μεικτούς μύθους, οι οποίοι χρησιμοποιούνται κυρίως για τα ιερά μυστήρια, τις τελετές και τις γιορτές στην αρχαιότητα, όπως και οι υλικοί μύθοι. Αφού οποιαδήποτε τελετουργία επιδιώκει να συνδέσει εμάς με τον κόσμο και τους θεούς. Γι' αυτό και δύο πολύ γνωστές γιορτές που έγιναν από μεικτούς μύθους είναι η Κάδοδος των Ψυχών, η οποία τελειώνει την ημέρα της φθινοπορεινής ησημερίας, δηλαδή τότε που η μέρα αρχίζει να γίνεται μικρότερη της νύχτας και θεσπίστηκε από το μύθο της αρπαγής της Περσεφόνης. Ενώ η άλλη γνωστή γιορτή, κατά την αντίθετη ησημερία, την νεαρινή, την ανοιξιάτικη δηλαδή, είναι αυτή στην οποία γίνεται η αναγέννηση των ψυχών βασισμένη στο μύθο της μητέρας των θεών, της Ρέας και του Άτη. Αυτές είναι οι κατηγορίες μέσω των οποίων οι αρχαίοι χρησιμοποιούσαν, αλλά και ερμήνευαν τους μύθους άψογα. Χωρίς όμως αυτό να σημαίνει πως είναι απόλυτο, αλλά διαβάζοντας ένα μύθο, ο μύθος ο ίδιος μπορεί να εξηγήσει αυτομάτως πού μπορούν να αποδοθούν τα μέρη της ιστορίας του, όταν ήδη γνωρίζουμε τις κατηγορίες τους, ώστε να μπορούμε να τους κατανοήσουμε καλύτερα. Ελπίζω λοιπόν να κατάφερα να σας δώσω να καταλάβετε, όσο πιο απλά και καλύτερα μπορούσα, τις γνώσεις από μια έρευνα τουλάχιστον 2 χρόνων στη μυθολογία, κείμενα, πολιτισμό και θρησκεία των αρχαίων Ελλήνων και όχι μόνο. Και μέσω αυτής της ανακάλυψης να κατανοήσετε το μέγεθος της αποκάλυψης που καλούμαστε να αναγνωρίσουμε. Καλή αφύπνιση να έχετε από το σκοταδισμό και καλή συνέχεια.